Σου γραφτώ το στίχο να τον έχεις φυλαχτό. Πες σου ποιος αντέξει της αλήθειας το πνιγμό. Γράφω στο τετράδιο να ξεσπάσω σε αυτό. Ανάμεσα στις μπλε γραμμές που με κρατάνε ζωντανό. Ποιος θα κάτσει να ακούσει τα προβλήματά μου και ποιος θα δώσει βάση ρε στα γραψίματά μου. Βρήκα το σωστό στα στραβά βήματά μου, αφού πρώτα μου κάσανε τα αισθήματά μου. Νιώθω μόνος λες και κολυμπός στη θάλασσα στα βάθη. Καπετάνιος που χάσε το πλήρωμα κυλάει ένα δάκρυ. Έπεσα σε ύφαλο απ' τα δικά μου λάθη. Μου λες όλα καλά θα πάνε κι όλα πάνε στράφη. Τι έχω να προσφέρω με ρωτάνε και γελάω. Δεν κοίταξα στα μάτια μου να δουν τι κουβαλάω. Δεν ακούω καρδιές μα έχω μάθει να εκτιμάω. Αυτό το κουπλέ είναι κατάθεση ψυχής. Έχεις νιώσει ποτέ να μη σε θέλει κανείς? Μετράω φίλους στα δάχτυλα και είναι μόνο 3. Δεν ισχύει η φράση αν κρίνεις θα κρυθείς. Ανοίγω το μυαλό μου για να κλείσουν οι πληγές μου. Στέκομαι στα πόδια μου απ' τις λάθος επιλογές μου. Γράφω στο τετράδιο να φύγουν οι δαίμονες μου. Άλλο ένα βράδυ πνιγμένος απ' τις αίμονες μου. Σκέφτομαι το μέλλον μου και είναι κάπως κενό. Σαν να πετώ δίχως νερά ψηλά στον ουρανό. Βλέπω την ιδέα βουδιά στο κρεμό. Γύρω μου όλα μαύρα λες και πέθω. Δεν υπάρχει ελπίδα τελικά σε αυτόν τον κόσμο. Δεν σ' αγαπάει κανείς, απλά παίζουνε το ρόλο. Εγώ ακόμα ελπίζω, οπλίζοντας το όπλο. Στόχο στο κεφάλι μου να ακούσω τον κρότο. Ξέρεις τα μάτια μου και πες μου τι βλέπεις. Μέσα στο μυαλό μου ρε συμπιεσμένες σκέψεις. Ψάχνω τον τρόπο να τις μεταφράω σε λέξεις. Αν το καταφέρω όμως θα κοπούνε σχέσεις. Έχω κάνει λάθος που με ρίξανε στο βάτο. Μα έχω δίπλα ανθρώπους που με θέλανε στο πάτο. Κάθε βράδυ συνομιλούσα μαζί με το άκρο. Πώς θα βγω απ' τα σκατά, πώς θα κάνω το σάλτο, ναι. Εντάξει τώρα παίζω. Κάτσε να πάμε. Εμείς δεν κάνουμε ραπ, εμείς κάνουμε ποίηση. Εμείς που κυνηγάμε ψυχολογικού βάρους μείωση. Εμείς που δεν σαλέψαμε από του κουτιού την ύπνωση. Που ό,τι γράφουμε το κάνουμε για αφύπνιση. Εμείς δεν κάνουμε ραπ, εμείς κάνουμε ποίηση. Εμείς που κυνηγάμε ψυχολογικού βάρους μείωση. Εμείς που δεν σαλέψαμε από του κουτιού την ύπνωση. Που ό,τι γράφουμε το κάνουμε για αφύπνιση. Σήμερα ζω, αύριο πεθαίνω. Έχω τσιγάρο αναμένο στο χέρι μου που κρατώ. Τις καλύτερες μέρες έπαυσα να περιμένω και δεν ξέρω αν θα ζήσω τέλει για να τις δω. Είπα, κλείνω τα μάτια, ψάχνω τρόπο να δω. Γιατί όσο τα ανοίγω αντικρίσω μόνο σκοτάδι. Το πρόβλημα είναι στο εμείς, όχι στο εγώ. Γυρεύουμε ελπίδα όπως και ο σκύλος στο χάδι. Κι όσο παλεύω να ξεφύγω από τη θλίψη μου, κάτι συμβαίνει πάλι και κλείνομαι μες στο σπίτι μου. Το πρόγραμμά μου καταλήγει να είναι ελλειπές και για να ξυπνήσω πλέον δεν μου φτάνει ο καφές. Και εσύ πως είμαι απεσιόδοξος μου λες, τι να κάνω που βυθίζομαι σε σκέψεις τοξικές. Το παρελθόν μου άφησαν ασφάλειες και ουλές. Κρατά το χέρι μου και έλα μαζί μανώτος και εσύ θες. Εμείς δεν κάνουμε ραπ, εμείς κάνουμε ποίηση. Εμείς που κυνηγάμε ψυχολογικού βάρους μείωση. Εμείς που δεν σαλέψαμε από του κουτιού την ύπνωση. Που ό,τι γράφουμε το κάνουμε για αφύπνιση. Εμείς δεν κάνουμε ραπ, εμείς κάνουμε ποίηση. Εμείς που κυνηγάμε ψυχολογικού βάρους μείωση. Εμείς που δεν σαλέψαμε από του κουτιού την ύπνωση. Κατά βάθος όλοι φταίνε σε έναν κόσμο λάθος. Ο καθένας από εμάς μάχεται σαν μονομάχος. Προσπαθώ να ζω την κάθε μέρα που περνάμε πάθος. Μα σε πλήγωσα λυπάμαι, στο είχα πει πως είμαι κάτος. Το παιδί που δεν λυγίζει εύκολα στο τέλος πάει. Έχω να πεις πάνω σειρό και έναν νεύρο που μου πάει. Με κλατή αγρή ελιάς που γερά βαστάει. Με το πέρασμα του χρόνου δυναμώνει κι ασκενάει. Έγινα φωνή δυσίων πάνω σε μελωδίες. Να μ' ακούνε πέντε φίλοι μες στις πολυκατοικίες. Δεν είμαι αυτός που ξεκινάει φασαρία. Μα πειράξεις δικό μου, θα τα πούμε στην πλατεία. Αυτό το ράπ είναι για όλους, δεν είναι μόνο για μένα. Η γενιά μας έχει βγάλει παιδιά καταραμένα. Βλέπεις το ρεφρενέο για το εμείς κι όχι το εγώ. Γι' αυτό και στο ραπάρω σε αλφα πληθυντικό. Εμείς δεν κάνουμε ραπ, εμείς κάνουμε ποίηση. Εμείς που κυνηγάμε ψυχολογικού βάρους μείωση. Εμείς που δεν σαλέψαμε από του κουτιού την ύπνωση. Που ό,τι γράφουμε το κάνουμε για αφύπνιση. Εμείς δεν κάνουμε ραπ, εμείς κάνουμε ποίηση. Εμείς που κυνηγάμε ψυχολογικού βάρους μείωση. Εμείς που δεν σαλέψαμε από του κουτιού την ύπνωση. Που ό,τι γράφουμε το κάνουμε για αφύπνιση.